Καλησπέρα σε όλους και όλες. Έχουμε την πρώτη συνεδρίαση της Επιτροπής Διαβούλευσης για το έτος 2023. Είναι η πέμπτη διαβούλευση που γίνεται επί δημαρχιακής θητείας του Θεόδωρου Αμπατζόγλου. Μετά από την πρώτη και τη δεύτερη που ήμασταν, την πρώτη που ήταν διαζώσεις, οι υπόλοιπες γίνανε διαδικτυακά και έχουμε τη χαρά σήμερα, στην πέμπτη αυτή και τελευταία της δημαρχιακής αυτής θητείας, να την κάνουμε διαζώσεις, να βρεθούμε από κοντά, να αναλύσουμε τα θέματα του τεχνικού προγράμματος για το 2024. Έχουμε μαζί μας τους υπηρεσιακούς παράγοντες, την κυρία Σεραφετινίδου και την κυρία Ζαβολέα, τους οποίους ευχαριστούμε και θα είναι στη διάθεσή μας για να απαντήσουν στις ερωτήσεις. Είναι μαζί μας ο Αντιδήμαρχος Έργων, ο κύριος Κάβαλος, ο κύριος Ρώτας, ο κύριος Σταθούλης, ο κύριος Ιωαννίδης, ο κύριος Βλάχος, ο κύριος Κατσιγιάννης ο Αντιδήμαρχος, η κυρία Βουρλάκη, η κυρία Ψάλτη, ο κύριος Μπούρας, ο κύριος Κούκουζας, τους οποίους ευχαριστώ πάρα πολύ τους συναδέλφους που βρίσκονται, η κυρία Χαλιώτη, Αντιδήμαρχος, βεβαίως, ο κύριος Γιαννέλας. Είμαστε όλοι εδώ σήμερα γιατί πραγματικά θέλουμε να ενημερωθούμε για το τεχνικό πρόγραμμα, να κάνουμε τις προτάσεις των συλλόγων, των φορέων και των μελών. Η Επιτροπή Διαβούλευσης, όπως γνωρίζετε, είναι ένα ζωντανό κύτταρο της πόλης. Εκφέρει τις απόψεις, οι οποίες διαβιβάζονται στις υπηρεσίες, στο Δήμαρχο. Να πούμε ότι ο Δήμαρχος πάντα είναι κοντά στην Επιτροπή Διαβούλευσης, είναι κοντά στην τεχνική υπηρεσία και θέλει πάντα να υπάρξει μια διαβούλευση ανοιχτή, όπως και εγώ προσωπικά, ώστε να έχουμε ζήμωση απόψεων και πραγματικά θετικά συμπεράσματα για την πόλη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και από την πλευρά μου και το Γραφείο Δημοτικού Συμβουλίου, το οποίο πραγματικά κάνει έναν αγώνα για να μαζέψουμε αυτή την Επιτροπή Διαβούλευσης, να μαζευτούμε, να είμαστε εδώ κοντά, την κυρία Παρασκευοπούλου, την κυρία Μετικίδου και την κυρία Σταμάτη, όπως και τον κύριο Παλαπανίδη που με βοήθησε πάρα πολύ στα οργανωτικά σήμερα. Πρωτού ξεκινήσουμε και δώσω το λόγο στο Δήμαρχο Θεόδωρο Αμπατζόγλου, θα πω ότι κάθε σύλλογος θα έχει 2 ή 3 λεπτά χρόνο ώστε να εκφέρει τις απόψεις επί τεχνικού προγράμματος, όπως και οι δημότες και οι πολίτες. Θα κρατηθεί μια σειρά η οποία θα μιλήσουν πολίτες, σύλλογοι εναλλάξ, ώστε να υπάρχει σωστή κατάσταση και διατήρηση του χρόνου. Και να καλέσω το Δήμαρχο Θεόδωρο Αμπατζόγλου, που έχει και μια νέα καινούρια θητεία πενταετή μετά τις πρόσφατες εκλογές του Δήμα Μαρουσιού, να ευχηθούμε καλή νέα συνέχεια. Δήμαρχε, ο οποίος παρεπιπτόντως γιορτάζει και σήμερα και θέλαμε, όπως και ο κύριος Κάβαλος, να τους ευχηθούμε χρόνια πολλά για τα γενέθλιά τους. Και τους βλέπουμε, τους έχουμε σήμερα εδώ. Εγώ δεν ήξερα σήμερα ότι είχαν τα γενέθλιά τους. Όχι, εγώ το αναδεικνύω, γιατί πραγματικά είστε εδώ σήμερα κοντά μας. Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας εδώ σήμερα. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο για τα καλά του λόγια. Γενέθλια έχουμε. Εγώ βέβαια έχω σταματήσει να γιορτάζω γενέθλια, όπως καταλαβαίνετε, αλλά εν πάση περιπτώσει. Μόλις είδα και εγώ πώς έχω στην τούτα, σταματήσω. Ναι. Σταμάτα και εσύ, γιατί δεν είμαστε και πολλά. Να είμαστε καλά όλοι. Υγεία να έχουμε πάνω απ' όλα όλοι μας. Κυρίες και κύριοι, το σχέδιο τεχνικού προγράμματος για το 2024 έχει καταρτιστεί με γνώμονα τις ανάγκες της πόλης, τις ανάγκες των δημοτών, αλλά και τις προτεραιότητες που έχει η διοίκηση για την υλοποίηση έργων και υποδομών, με ουσιαστικό αντίκτυπο στην καθημερινότητα των πολιτών, και σε αυτή την κατεύθυνση εντάσσονται κυρίως και πρωτίστως έργα που πρέπει να ξεκινήσουν αντιπλημμυρικής προστασίας, βελτίωση του υφιστάμενου οδικού δικτύου και διάνοιξης οδών. Το λέω γιατί έχουν να γίνει έργο διάνοιξης οδών και εφαρμογή σχεδίου πόλης στην πόλη πάνω από 25 χρόνια. Πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι υπάρχει ένα δυσχερές δημοσιονομικό περιβάλλον και περιορισμένοι διαθέσιμοι πόροι, και συνεπώς μεγάλο μέρος της δραστηριότητας του Δήμου έχει πέσει στη μέριμνα για την εξασφάλιση χρηματοδοτήσεων από διαρθρωτικά ταμεία.
Για το έτος 2024 έχουν ενταχθεί σε χρηματοδοτικά προγράμματα νέα έργα ύψους συνολικά 7.285.000 ευρώ, για τα οποία αυτά έργα η χρηματοδότηση που έχουμε διασφαλίσει ανέρχεται στα 6,5 περίπου εκατομμύρια. Μιλάω συγκεκριμένα για την απορροή ομβρίων υδάτων της περιοχής Αγίας Φιλοθέης, ένα έργο το οποίο ταλαιπωρεί μια συγκεκριμένη περιοχή, μια γειτονιά εκεί της Αγίας Φιλοθέης, με χρηματοδότηση από την Περιφέρεια Αττικής ύψους 1.570.000 ευρώ. Η ολοκληρωμένη ανάπλαση του κεντρικού άξονα της Κυπρίων Αγωνιστών στην περιοχή του Νέου Αμαρουσίου, που βρίσκεται στο τελικό στάδιο συμβασιοποίησης της, με βιοκλιματικά στοιχεία ύψους προϋπολογισμού 2.900.000 ευρώ και σε χρηματοδότηση από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, το ΙΠΕΝ, και η βελτίωση οδικής ασφάλειας του Δήμου Αμαρουσίου στο πλαίσιο της δράσης 16631, που είναι μια δράση που αφορά εφαρμογές που αφορούν το ΣΒΑΚ, το Σχέδιο Βιώσιμης Αστικής Κινητικότητας, κατασκευές πεζοδρομίων και διάφορα άλλα σημεία της πόλης, μπορούμε να πούμε πιο συγκεκριμένα πράγματα συνέχεια, που χρηματοδοτείται από το Ταμείο Ανάκαμψης με ένα ποσό της τάξης των 2.740.000 ευρώ. Για όλα αυτά τα πρώτα έργα που σας είπα έχουν προκηρυχθεί φυσικά και είμαστε στην τελική φάση των διαδικασιών για τη σύναψη συμβάσεων, οπότε η υλοποίηση αυτών των έργων πρόκειται να ξεκινήσει το πρώτο δίμηνο του 2024. Άντε τρίμηνο. Επίσης, στο τρέχον έτος εξασφαλίστηκε η χρηματοδότηση και πρόσφατα υπεγράφηκε η Σύμβαση Εκπώνησης Μελετών ύψους 800 περίπου χιλιάδων ευρώ για την ολοκληρωμένη ανάπλαση των πολεοδομικών ενωτήτων που αφορούν τις εργατικές κατοικίες, την οδό Αγίου Κωνσταντίνου και την πολεοδομική ενότητα των Αγίων Αναργύρων. Αυτή η μελέτη χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης και αναμένεται να ολοκληρωθεί μέσα στο προσεχές εξάμηνο, τόσο είναι και το χρονικό όριο των μελετών που ανέλαβαν οι μελετές, με στόχο συνέχεια να ολοκληρωθεί η χρηματοδότηση του έργου ανάπλασης αυτής. Πρόκειται για ένα έργο μεγάλης σημασίας κατά την άποψή μας, γιατί περιλαμβάνει ολοκληρωμένη ανάπλαση οδικού δικτύου και κοινόχρηστων χώρων για δύο μεγάλες πολεοδομικές ενότητες, τις πολεοδομικές ενότητες των εργατικών κατοικιών και των Αγίων Αναργύρων, και αφορά και τον εξυγχρονισμό και την ανακατασκευή σημαντικών οδικών αξώνων, όπως είναι η Αγίου Κωνσταντίνου, η οδός Νερατζιωτήσης και η οδός Διονύσου. Σε ό,τι αφορά τις μελέτες, στο πλαίσιο των προγραμμάτων χρηματοδότησης, επίκειται άμεσα και η σύναψη μιας σύμβασης που αφορά την εκπώνηση μελετών πυροπροστασίας για όλες τις σχολικές μονάδες του Δήμου Αμαρουσίου, προεκτιμόμενης δαπάνης 213.000 ευρώ, με μια συγχρηματοδότηση από το πρόγραμμα Φιλόδημος 2. Είναι οι ουρές αυτού όλου του προγράμματος που καθυστέρησε αδικαιολόγητα κατά την άποψή μου για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά είμαστε στην τελική του φάση. Και τέλος, θέλω να σας πω εδώ ότι ο Δήμος επιτείνει τις προσπάθειες για να εξασφαλίσει νέες χρηματοδοτήσεις για να συνεχίσει το πρόγραμμα για την βελτίωση υποδομών σε πλήσιους τομείς, κυρίως ό,τι αφορά την αντιπλημμυρική θωράκιση, την οδική ασφάλεια, τις κτηριακές υποδομές και τη βελτίωση χώρων πράσινου και αναψυχής. Αναφέρομαι στην επέκταση του αγωγού ομβρίων της οδού Σισμανογλίου και στην επέκταση των δικτύων αποχέτευσης ομβρίων της περιοχής Πολυδρόσου, η μία ζώνη, η ανατολική ζώνη, για τα οποία υπάρχουν ώριμες μελέτες πια και συνεπώς μπορεί το έργο να χρηματοδοτηθεί. Επίσης, στο ίδιο πλαίσιο εντάσσεται και η ανάπλαση του κοινόχρηστου χώρου πρασίνου που αφορά την περιοχή της Νέας Λέσβου, δηλαδή την περιοχή του Αρίωνα, που είναι ένα έργο που καρκινοβατούσε για αρκετά χρόνια, αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε πλέον τις μελέτες για να το προχωρήσουμε. Συγχρόνως,
Έχουν καταχωρηθεί εγγραφές για να εκπονηθούν νέες μελέτες και πιο συγκεκριμένα η μελέτη για την επέκταση και βελτίωση του δημοτικού δικτύου φωτισμού, την ανάπλαση του κημητηρίου και του περιβάλλοντος χώρου και τις αναπλάσεις κοινόχρηστων χώρων. Πέρα από τα χρηματοδοτούμενα έργα, ο Δήμος έχει προγραμματίσει τη διάθεση σημαντικών κονδυλίων από ίδιους πόρους για νέα έργα οδοποιίας. Έχουν ολοκληρωθεί οι διαγωνιστικές διαδικασίες και επίκειται η συμβασιοποίηση αυτών των έργων και πιο συγκεκριμένα το ένα μεγάλο έργο αφορά την ανακατασκευή και συντήρηση οδών ύψους συνολικού 3.500.000 ευρώ που θα ολοκληρωθεί σε 2 χρόνια από σήμερα στο σύνολό της και αφορά περίπου 90 οδούς σε όλο το Μαρούσι. Και η εφαρμογή σχεδίου πόλης στην πολεοδομική ενότητα Σωρού είναι η πολεοδομική ενότητα που εντάχθηκε μετά από 40 ολόκληρα χρόνια, πριν από 2 χρόνια πλέον είναι μέσα στο σχέδιο πόλης και χρειάζεται να γίνουν πολλά έργα εκεί με διανοίξει οδών σαν πρώτο σημείο και διαμορφώσεις των κοινόχρηστων χώρων συνέχεια, και στο πλαίσιο το οποίο προβλέπεται να διανοιγούν περίπου 170 δρόμοι. Κυρίως αυτές αφορούν, όπως σας είπα, την ενταχθήσα περιοχή του Σωρού, αλλά και άλλες περιοχές του Δήμου. Αυτό είναι ένα έργο το οποίο θα τραβήξει σε μάκρος γύρω στα 3,5 χρόνια, αλλά έχει ήδη ξεκινήσει και ήδη γίνονται οι πρώτες διανοίξεις. Θα μιλήσουμε μετά αν πολεοδομική ενότητα αν χρειαστεί. Υπάρχει φυσικά, όπως και κάθε χρόνο, ένα έργο που αφορά επεκτάσεις και αποκαταστάσεις υφιστάμενων αγωγών ακαθάρτων και ομβρίων συνολικού ύψους 700.000 ευρώ και έργα που κάθε χρόνο κάνουμε, όπως είναι τα έργα των ανυψώσεων και των επισκευών, φρεατίων, υδροσυλλογής κτλ. Που βουλιάζουν, όπως ξέρετε, μετά από τη μεγάλη κίνηση αυτοκινήτων κτλ. Και χτυπάνε τα αυτοκίνητα κτλ. Άρα αυτό χρειάζεται συνέχεια να το φροντίζουμε. Δεν θέλω να μπω σε πάρα πολλές λεπτομέρειες για να μην σας φάω το χρόνο και επειδή εγώ, Πρόεδρε, όπως σας έχω πει, γύρω στις 9 η ώρα θα πρέπει να μπω σε μια τηλεδιάσκεψη με τις Βρυξέλλες γιατί γίνεται μια συνεννόηση με κάποιους υπηρεσιακούς παράγοντες από ένα διαρθρωτικό ταμείο για μια χρηματοδότηση. Άρα δεν ήταν κάτι που μπορούσα να το αλλάξω και είναι για το καλό του Δήμου. Υπάρχει ένας κωδικός έργου για τις επισκευές και συντηρήσεις σχολικών κτηρίων και όπου μελετά το σχεδιασμός του έργου με μια διαδικασία συμφωνίας πλαίσιο, γιατί όπως ξέρετε στα σχολεία δεν είναι και πολύ εύκολο να μπορούμε να προγραμματίσουμε πού ακριβώς θα παρεύουμε, γιατί τα μισά πράγματα που κάνουμε στα σχολεία γίνονται μετά από βανδαλισμούς. Νέα μόδα, πολύ δυσάρεστο φαινόμενο, με βανδαλισμούς σε σχολεία, με βανδαλισμούς σε παιδικές χαρές, με βανδαλισμούς σε ανοιχτούς αθλητικούς χώρους και συνεπώς δεν μπορούμε να προγραμματίσουμε πού ακριβώς θα πρέπει να παρεύουμε, γι' αυτό ακριβώς και όλη αυτή η διαδικασία θα γίνει με την διαδικασία της Συμφωνίας Πλαίσιο. Έχουμε φυσικά το συνεχιζόμενο τεχνικό πρόγραμμα, δηλαδή έργα τα οποία ξεκίνησαν το 2023 και θα μπουν και θα συνεχιστούν μέσα στο 2024. Είναι αντιπλημμυρικά έργα στην περιοχή του Αγίου Νικολάου, αγωγή ομβρίων στην περιοχή του Κέντρου, η ολοκληρωμένη ανάπλαση του κοινόχρηστου χώρου 97 που είναι το Αμαλείο, όπου αναπλάσσεται η περιοχή στο σύνολό της, αλλά κυρίως μας ενδιαφέρει εκεί να κατασκευαστεί και μια μεγάλη πρότυπη παιδική χαρά, εκεί που παλιά υπήρχε παιδική χαρά και η οποία έκλεισε μετά από παρεμβάσεις αρμοδίων υπηρεσιών επειδή θεωρήθηκαν επικίνδυνα κάποια σημεία της. Θα θυμόσαστε ίσως παλιά κάτι διαδρομές νερού και λοιπά που υπήρχαν εκεί, άρα είχε κλείσει και τώρα την ανακατασκευάζουμε. Και συγχρόνως δεν θα μπω στις υπόλοιπες λεπτομέρειες γιατί φαίνονται στο τεχνικό πρόγραμμα, αν χρειαστεί θα τα πούμε.
Αλλά θέλω να σταθώ σε δύο πράγματα, τα οποία είναι και εκτός κειμένου, αλλά σας ενδιαφέρουν όλους. Πριν από 15 μέρες περίπου είχαμε εδώ την επίσκεψη του αρμόδιου αναπληρωτή Υπουργού Οικονομίας του κυρίου Παπαθανάση, ο οποίος επέλεξε να έρθει στο Μαρούσι και όχι να μας καλέσει στο γραφείο του, προκειμένου να αναγγείλει από εδώ το γεγονός ότι διασφαλίστηκε η χρηματοδότηση του έργου της διευθέτησης του ρέματος Απφούς. Είναι ένα έργο το οποίο θα κοστίσει σε όλη τη διαδρομή, μια διαδρομή 7,5 χιλιόμετρων που ξεκινάει από τα ψηλά της Νέας Λέσβου και φτάνει μέχρι το ΟΑΚΑ, περνάει από 7 πολεοδομικές ενότητες της πόλης και θα κοστίσει περίπου, ο προϋπολογισμός του δηλαδή είναι 24 εκατομμύρια ευρώ. Είναι χρήματα που πληρώνονται απευθείας από το Υπουργείο Οικονομίας μέσα από το ΠΟΥΔΟΕ και το Ταμείο Ανάκαμψης. Αυτό που απαιτείται στην παρούσα φάση είναι η Περιφέρεια Αττικής να καταθέσει, τώρα που το λέω μπορεί και να έχει κατατεθεί, απλά σήμερα δεν πρόλαβα να ασχοληθώ για να διασταυρώσω το στοιχείο, το τεχνικό δελτίο για να υπογραφεί το έργο και συνέχεια να βγάλει τα τεύχη δημοπράτησης, για τα οποία, όπως μας έχουν διαβεβαιώσει και ο Περιφερειάρχης αλλά και οι αρμόδιες τεχνικές υπηρεσίες της Περιφέρειας, τα τεύχη δημοπράτησης είναι έτοιμα. Έχουμε κάτι άλλο από αυτού? Όχι. Συνεπώς, τα λεφτά διασφαλίστηκαν. Το τεχνικό δελτίο πρέπει να κατατεθεί, δεν είναι δουλειά που θέλει πάνω από 3 μέρες αν ασχοληθεί ο αρμόδιος υπάλληλος της Περιφέρειας Αττικής, αφού λάβει την σχετική εντολή. Και συνέχεια να βγουν τα τεύχη δημοπράτησης στον αέρα για να εγκατασταθεί εργολάβος, τεύχη δημοπράτησης τα οποία είναι έτοιμα. Το θεωρώ σαν το μεγαλύτερο έργο υποδομής στο Μαρούσι που έχει γίνει τα τελευταία 50 χρόνια. Το θεωρώ εξαιρετικά σημαντικό, παράλληλα με τα υπόλοιπα ζητήματα τα οποία σας ανέφερα, και πολλές τεχνικές εργασίες που θα απαιτηθεί να γίνουν προκειμένου να ολοκληρωθούν και οι εντάξεις στο σχέδιο πόλης περιοχών όπως είναι η περιοχή της ελληνικής παιδείας, που πόσες δεκαετίες παιδευόμαστε εκεί πέρα, κύριε Ρώτα? Πάνω από 20 χρόνια, στο κτήμα Βορρέ κλπ. Θα μου επιτρέψετε ένα γενικότερο σχόλιο και μετά πάρετε το λόγο για να μιλήσω ο καθένας για την περιοχή του και ό,τι χρειαστεί να πείτε. Τα ζητήματα της πόλης, όπως και κάθε πόλης βέβαια στην Ελλάδα, είναι πάρα πολλά. Και συνεπώς θα πρέπει να γνωρίζουμε όλοι ότι από το σημείο στο οποίο ξεκινάμε να αναφερόμαστε σε ένα έργο, εάν δεν μπλέξουμε με τις πολεοδομίες και τα δικαστήρια, το έργο για να αρχίσουμε να βλέπουμε εργολάβο να μπαίνει μέσα θέλει περίπου 3 χρόνια. Αυτή η διαδικασία τη θεωρώ απολύτως απαράδεκτη. Γι' αυτό και στον δημόσιο διάλογο που δημιουργείται έχω βάλει κατά επανάληψη το ζήτημα της επίσπευσης των διαδικασιών και της απλούστευσης των διαδικασιών, κυρίως σε έργα που αναφέρονται στην πολιτική προστασία. Και στην πολιτική προστασία είναι ό,τι αναφέρεται σε φωτιά, πυρκαγιά, πλημμύρα, χιόνια και διάφορες θεομηνίες. Για να πω και τους σεισμούς βέβαια. Το πιο δύσκολο και δυσεπίλητο από όλα αυτά κομμάτια είναι το κομμάτι των αντιπλημμυρικών έργων. Δεν γίνεται δηλαδή, και μου δόθηκε η ευκαιρία να τα πω αυτά και στη Βουλή σε μια συνεδρίαση που έγινε, διακομματική συνεδρίαση, όπου εκπροσωπώντας την τοπική αυτοδιοίκηση μαζί με τον πρόεδρο της ΚΕΔΕ, τον κύριο Κυρίζογλου, μίλησα. Είπαμε ότι το να ξεκινάει ένα αντιπλημμυρικό έργο σήμερα
και να θέλει 3 χρόνια και να γίνει η νόμιμη διαδικασία του, αν δεν μπλέξουμε με τίποτα δασαρχεία και με τίποτα τέτοια, είναι κάτι εντελώς απαράδεκτο. Προτείναμε συγκεκριμένες αλλαγές στο πλαίσιο της νομοθεσίας που αφορά τα έργα, μείωση των σταδίων στα οποία κάποιος εργολάβος που θέλει να μπλοκάρει ένα έργο να μπορεί να παρεύει. Δεν μπορεί σε 18 διαφορετικά σημεία ενός διαγωνισμού ένας εργολάβος να παρεμβαίνει και να καταργεί στην ουσία το έργο με τις τεράστιες καθυστερήσεις που υπάρχουν. Ούτε ο κόσμος να περιμένει να γίνει το έργο και να μην γίνεται ποτέ. Αυτά όλα λοιπόν πρέπει να λυθούν κατά την άποψή μας με τον ταχύτερο δυνατό τρόπο. Τώρα έχουμε να πούμε πάρα πολλά αναπεριοχή και τα λοιπά, αλλά θα χρειαζόταν να μιλάω κάνα 2 ώρες εγώ, οπότε δεν έχει νόημα. Έτσι να δώσουμε το λόγο στους ανθρώπους που έκαναν τον κόπο και την τιμή να είναι σήμερα μαζί μας. Μας έκαναν την τιμή δηλαδή να είναι μαζί μας σήμερα. Και αν χρειαστεί βεβαίως και οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι και όλοι και οι υπηρεσιακοί παράγοντες να μπορούν να απαντήσουν. Συνεπώς, σας ευχαριστώ που με ακούσατε σε αυτή την εισαγωγική πρώτη ομιλία. Θα συνεχίσουμε συνέχεια. Θα μπορούσαν να γίνουν ακόμα περισσότερα πράγματα, αλλά όπως έχω ξαναπεί και στην Επιτροπή Διαβούλευσης και όπως κατ' επανάληψη έχω θέσει και στο Δημοτικό Συμβούλιο, θέλω να γνωρίζετε 2 πράγματα που είναι η πραγματικότητα. Για να φτιάξεις ακόμα πιο γρήγορα ένα πληρέστερο τεχνικό πρόγραμμα, πρέπει να έχεις καταρχήν, πέρα από το σχεδιασμό, τις μελέτες και τα σχετικά, πρέπει να έχεις διασφαλισμένους πόρους. Λεφτά. Ο Δήμος αυτός λοιπόν, ο οποίος είναι ένας Δήμος αρκετά εύπορος από πλευράς εσόδων, είναι και ένας Δήμος υπερχρεωμένος, το ξέρετε καλά. Είναι ένας Δήμος ο οποίος, ανάλογα με τη χρονιά και ανάλογα με το πώς είναι τα επιτόκια, είναι υποχρεωμένος να πληρώνει από 6 έως 7 εκατομμύρια το χρόνο μόνο για να πληρώσει παλιές αμαρτίες, παλιά δάνεια και παλιές οφειλές. Και παρά το γεγονός ότι στα 4 χρόνια που πέρασαν ο Δήμος δεν δανείστηκε ούτε μισό ευρώ, και επειδή γίνανε και διευθετήσεις πολλών δανείων ή και κουρέματα ή και καταργήσεις δανείων κτλ., απομένει ένα πολύ μεγάλο ποσό που, όπως σας λέω, απομιζά από τον ίδιο την εισπραξή μας ένα ποσό της τάξης των 6-7 εκατομμυρίων ευρώ κάθε χρόνο για να πληρώνουμε αυτά τα δάνεια και αυτές τις οφειλές και αυτά τα χρέη. Που θα ήμουν ευτυχής και εγώ και όλες οι πτέρυγες του Δημοτικού Συμβουλίου, αντί να τα πληρώνουμε στις τράπεζες για τα χρέη μας, να τα κάνουμε δημοτικά έργα. Αυτό θέλω, σας παρακαλώ πολύ, να το έχετε υπόψη σας, γιατί και εμείς θέλουμε να κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα, αλλά θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ποια είναι η οικονομική μας δυνατότητα και μέχρι που μπορούμε να φτάσουμε. Με αυτά, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που με ακούσατε. Και προχωράμε παρακάτω τη συζήτησή μας, Πρόεδρε, με τον τρόπο που κάνεις εσύ και διευθύνεις μια χαρά όλη τη συζήτηση της Δημόσιας Διαβούλευσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Για το διαδικαστικό θα πω ποιοι φορείς είναι σήμερα κοντά μας. Είναι ο Εξοραϊστικός Σύλλογος Υπηρετών Αμαρουσίου Άγιος Γεώργιος, ο Εξοραϊστικός Πολιτιστικός Σύλλογος Ψαλιδίου Ζωδόχος Πηγή, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Ποντίων Αμαρουσίου Νίκος Καπετανίδης, ο Εξοραϊστικός και Πολιτιστικός Σύλλογος Νέα Λέσβου Αμαρουσίου, ο Σύλλογος των Αθμονέων, ο Πολιτιστικός Περιβαλλοντικός Σύλλογος Νέου Αμαρουσίου, η Ένωση Συλλόγου Γονέων Αμαρουσίου, ο Εκπολιτιστικός Σύλλογος Ιδωδόνη Αμαρουσίου, η Ένωση Πελοποννησίων Αμαρουσίου, ο Εξοραϊστικός Σύλλογος Στούντιο Α Αμαρουσίου, ο Σύλλογος Κατοίκων Πολυδρόσου, ο Εξοραϊστικός Πολιτιστικός Σύλλογος Αγίος Κωνσταντίνος για τις Εργατικές, ο Εξοραϊστικός Εκπολιτιστικός Σύλλογος Σωρού και Λάγας Κότου Άγιος Ελευθέριος, ο Τρίτον Αθλητικός Σύλλογος, ο Εξοραϊστικός Σύλλογος Αγίας Φιλοθέης ο Άγιος Γεώργιος, ο Φιλανθρωπικός Σύλλογος Αγία Μαρίνα, η Ένωση Κριτών Κριταγενής Ζεύς, ο Πολιτιστικός Εξοραϊστικός Σύλλογος Αγίου Νικολάου, ο Εξοραϊστικός Πολιτιστικός Σύλλογος Άνω Αμαρουσίου,
ο Σύλλογος Γονέων Ατόμων με Αναπηρία Αμαρισία Εστία, η Πανελλήνια Ένωση Κεραμιστών, ο Εκπολιτικός Σύλλογος Παραδείσου Αμαρουσίου, ο Εξοραϊστικός Σύλλογος Αναβρίτων και ο Γυμναστικός Σύλλογος Αμαρουσίου. Αυτοί είναι οι φορείς που έχουν έρθει μέχρι στιγμής και περιμένουμε και άλλους στην πορεία, γιατί μας έχουν δηλώσει ενδιαφέρον. Να πω όμως, έχουμε και τους δημότες. Τον κύριο Μπλαστρόπουλο, την κυρία Κιτσάκη, την κυρία Παπαρούπα, τον κύριο Θοδωράκη, τον κύριο Ντονά και την κυρία Μαζαράκη Μαριάννα, τους οποίους όλους ευχαριστούμε για την παρουσία του σήμερα. Ξέχασα πριν να αναφέρω ότι έχουμε μαζί μας και τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Αντωνόπουλο, την κυρία Ιωάννου, τον κύριο Γαρδέλη και την επικεφαλής του συνδυασμού, την κυρία Μέρη Διαχολιού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε και εσείς σήμερα κοντά μας. Την Ψάλτη την είχα πει. Την κυρία Ψάλτη την είχα πει. Ξαναλέω, κυρία Ψάλτη. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε την συζήτηση. Θα πάμε ανά τρίλεπτο με συλλόγους και μέλη. Κύριος Ζορμπαλάς και να ετοιμάζεται ο κύριος Χατζερσενίου. Καλησπέρα και από τον Εκπολιτιστικό Σύλλογο Ιδωδόνη. Ευχόμαστε καλή νέα θητεία και επιτυχία στο έργο των επανεκλεγέντων και των νεοεκλεγέντων Δημοτικών Συμβούλων. Παρατηρήσαμε στο τεχνικό πρόγραμμα ότι υπάρχει προγραμματισμός για μια ανάπλαση του κημητηρίου. Αν μπορείτε λίγο να μας πείτε περισσότερα γι' αυτό. Επίσης, για το ρέμα σαφούς που προχωράει το κομμάτι της διευθέτησης, αν μπορείτε και σε αυτό το κομμάτι να μας πείτε λίγο παραπάνω, τι χρονοδιάγραμμα ας πούμε υπάρχει και τι επρόκειτο να γίνει. Στην συνεδρίαση που είχαμε 3/11 του 2020, στην τοποθέτησή σας κύριε Δήμαρχε, είχατε προτείνει να αποτυπώνονται πιο συγκεκριμένα πράγματα στο τεχνικό πρόγραμμα για κάθε γειτονιά. Εδώ το βλέπουμε πάλι για λίγες γειτονιές, για συγκεκριμένα σημεία. Αν μπορούμε αυτό να το βλέπουμε και το έχουμε τονίσει και άλλες φορές στις επιτροπές, στις συνεδριάσεις της Επιτροπής, ότι θα πρέπει να βλέπουμε γενικά, και ειδικά για την εκάστοτε γειτονιά τι επρόκειτο να γίνει. Στην ίδια επίσης συνεδρίαση αναφέρατε ότι ήσασταν σε επαφή με την Αντιπεριφερειάρχη για την εξέβρεση άμεσης λύσης και την ασφαλή κίνηση των πεζών στο Γεφυράκι, στην οδό Πεντέλη στο Γεφυράκι. Δεν ξέρω αν τα τελευταία αυτά 2 χρόνια είχατε κάποια άλλη επικοινωνία ή αν έχουμε στο προσκήνιο κάτι να γίνει άμεσα. Στην περσινή συνεδρίαση, 10/11 του 2022, αναφέραμε πως όταν γίνανε κάποια έργα ομβρίων στην ενότητα του στουντίου, η γειτονιά της Δοδόνης δεν συμπεριλήφθηκε. Και είχατε ζητήσει, θυμάμαι, από την προϊσταμένη των τεχνικών υπηρεσιών να το δει το θέμα αυτό. 1 χρόνο τώρα, ούτε γι' αυτό είχαμε κάποια ενημέρωση. Επειδή υπάρχουν θέματα στάθμευσης, όπως προαναφέρθηκε, θα μπορούσαν ίσως σε κάθε γειτονιά που μπορεί να υπάρχουν ανεκμετάλλευτα οικόπεδα να χρησιμοποιηθούν αυτοί οι χώροι, να εκμεταλλευτούν αυτοί οι χώροι και να γίνουν έτσι τοπικοί χώροι στάθμευσης. Ακόμη, θέλω να ευχαριστήσω και να ευχαριστήσω τον Αντιδήμαρχο Περιβάλλοντος, τον κύριο Ιωαννίδη, που πραγματικά ένα έργο στο κομμάτι του περιβάλλοντος και στη γειτονιά μας αλλά και σε άλλες γειτονιές το είδαμε από τον Ιανουάριο που τοποθετήθηκε στη θέση του Αντιδημάρχου Περιβάλλοντος και φαίνεται ότι είναι ένας άνθρωπος με όρεξη για να δώσει λύσεις σε ζητήματα της πόλης. Και θέλουμε τέτοιους ανθρώπους σε θέσεις ευθύνης, που να έχουν όρεξη και να έχουν αποτέλεσμα. Τέλος, έχουμε παρατηρήσει πάρα πολλές φορές ότι όταν γίνονται κάποια κλαδέματα, μένουν για πολλές μέρες κλαδέματα όχι μόνο από τους πολίτες, αλλά από τις υπηρεσίες του Δήμου. Γίνονται κλαδέματα και μένουν στιβαγμένα για πολλές μέρες. Εδώ θα πρέπει να υπάρχει μία συνεννόηση με τη Διεύθυνση Καθαριότητας, ώστε να μαζεύονται άμεσα και να μην μένουν για πολύ καιρό εκεί.
Τέλος, ευχαριστώ που μου δόθηκε η ευκαιρία όλα τα χρόνια της Επιτροπής Διαβούλευσης να εκπροσωπώ τη γειτονιά μου και να τοποθετούμε για τα θέματα που απασχολούν την περιοχή μας. Δεν ξέρω αν το νέο Διοικητικό Συμβούλιο θα είναι τόσο ελαστικό όσο ήμουν εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Συγγνώμη να πω και για τη Μελισσίων. Έχει τεθεί από αρκετούς κατοίκους και από την κυρία Ελένη Καραμπέτσου, για την οποία συζητήσατε και στο Δημοτικό Συμβούλιο προχθές. Υπάρχουν υπογραφές από 130 κατοίκους για το πεζοδρόμιο της οδού Μελισσίων. Υπάρχει ένα θέμα και θα πρέπει να λυθεί άμεσα αυτό. Το συζητάμε 2 χρόνια. Η κυρία Καραμπέτσου αλλά και ακόμα 3 άνθρωποι έχουν πέσει, έχουν χτυπήσει. Θα πρέπει να βρεθεί μια λύση σε αυτό. Εμείς τι είμαστε ακριβώς ζητάνε. Να κοπούνε κάποια δέντρα προκειμένου να υπάρχει ασφαλής κίνηση των πεζών επάνω στο πεζοδρόμιο. Υπάρχουν και ξερά δέντρα τα οποία πρέπει να απομακρυνθούν, αλλά και δέντρα τα οποία χρήζουν, θεωρούμε, απομάκρυνσης, διότι και με τις πλάκες που έχουν και λόγω των ριζών που έχουν ανασηκώσει τις πλάκες, δεν είναι ασφαλής η κίνηση. Έχω και φωτογραφικό υλικό μαζί μου, μπορώ να το καταθέσω στην Επιτροπή. Ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστούμε. Κύριε Πρόεδρε, να ξεκινήσω από μια παρατήρηση που έκανε ο κύριος Θεοδωράκης, ο οποίος, εντάξει, εμένα μου ταιριάζει λίγο και ο τρόπος σκέψης. Είμαστε λίγο κοντά στον τρόπο που δουλεύει το κεφάλι μας. Δηλαδή, καταρχήν, αντιμετωπίζει πάντα τα ζητήματα με μια κριτική διάθεση, αλλά αυτό μας βοηθάει, γιατί είναι καλόπιστη κριτική διάθεση. Τώρα, σε σχέση με το νέο πλαίσιο, δεν κατάλαβα. Για ποιο κανονισμό μιλήσατε, ότι μας δίνει μια διευκόλυνση σε σχέση με τις πεζοδρομήσεις κτλ. Ήδη από την εποχή του Αντώνη του Τρίτσι, του αείμνηστου, στον 1337 τότε τον οικιστικό νόμο, προεβλέπεται η ενοποίηση των ακαλύπτων χώρων, των κτηρίων. Η ενοποίηση ακάλυπτων χώρων, ναι. Αυτή η ενοποίηση που ουσιαστικά... Μη φύγεις, Βασίλη, μη φύγεις. Δεν έχει χρησιμοποιηθεί, δηλαδή αυτές οι διατάξεις, αλλά διατηρήθηκαν, εξυγχρονίστηκαν, συμπληρώθηκαν και τώρα ο συνδυασμός του οικιστικού νόμου που προβλέπει, που βάσει αυτού του νόμου θα γίνει, νομίζω, η πολεοδομική ανάπτυξη της περιοχής, ναι. Και ο ΓΟΚ επιτρέπει, διευκολύνει μια ιστορία η οποία βεβαίως δεν είναι καθόλου εύκολη, έτσι. Οκ, ευχαριστώ. Λοιπόν, να πω κάτι σε σχέση με αυτά που είπε η κυρία Βάλια Χριστακοπούλου. Δεν θα επανέλθω στο ρέμα Σαπφούς. Θα επανέλθω όμως μόνο προς το εξής σημείο. Η Κοκκινιά και κυρίως η περιοχή της οδού Κονίτσης είναι μια περιοχή η οποία ταλαιπωρείται με τις πλημμύρες. Όταν έχουμε παιδευόμαστε να κάνουμε εκεί αντιπλημμυρικά. Δεν εγκρίνονται από την περιφέρεια που έχει την ευθύνη της έγκρισης αυτών των μελετών. Διορθώστε με, κυρίες μου, αν κάνω κάτι λέω ανακριβές. Γιατί λέει, για να φτιάξω τα έργα στην περιοχή της Κοκκινιάς και στην περιοχή της Κονίτσης και όλα αυτά, και Έκροπος όλα αυτά, πρέπει να είναι έτοιμος ο αποδέκτης των υδάτων. Και επειδή αποδέκτης υδάτων στην περιοχή είναι το ρέμα Σαπφούς, πρέπει να διευθετηθεί το ρέμα Σαπφούς για να φτιάξουμε τα όμβρια της Κοκκινιάς. Ωραία. Το ίδιο ακριβώς πρόβλημα έχουμε και σε άλλες περιοχές της πόλης. Για να καταλάβετε πόσο σπουδαίο είναι. Δεν είναι μόνο να αντιμετωπίσουμε τον ίδιο τον πλημμυρικό κίνδυνο του ρέματος και των παρακείμενων κατοικιών κτλ. Που εγώ στις επιστολές μου τους έχω πει ότι κινδυνεύουν ζωές και περιουσίες αν δεν διευθετηθεί το ρέμα. Είναι και όλοι θα ξεμπουκώσουν μια σειρά από αντιπλημμυρικά στις περιοχές της γύρω-γύρω που επηρεάζονται.
Αυτό είναι το μείζον ζήτημα. Και το ίδιο αφορά και τη Δοδόνη. Και το ίδιο αφορά και άλλες περιοχές που περνάει. Καταλαβαίνετε, είναι δηλαδή στρατηγική σημασίας να ξεκινήσει το έργο της ΑΠΦΟΥΣ. Δεν τον λέμε έτσι. Τώρα, σε σχέση με τα πεζοδρόμια, ακούστε, κάποια στιγμή πρέπει να κάνουμε μια κουβέντα. Ίσως χρειαστεί να γίνει και μια συζήτηση ειδική του σώματος εδώ πέρα, για να πάρουμε και γνώμη. Αντιμετωπίζουμε το εξής δίλημμα. Το πάρω από την αρχή. Δρόμοι στενοί. Πεζοδρόμια μικρά, φυτεμένα με νεραζιές ή με άλλο δέντρο. Ωραία. Να το τεντώσω το δρόμο, να το φαρδίνω, δεν γίνεται. Έτσι. Να μεγαλώσω πολύ τα πεζοδρόμια, θα έχουμε τις αντιδράσεις τις γνωστές κάθε γειτονιάς και πού θα μπουν τα αυτοκίνητα και πώς θα περνάνε οι αυτοί και τα ρέστα. Να κόψω τα δέντρα για να φτιάξω σοβαρά πεζοδρόμια, έχουμε γιατί κόβεις τα δέντρα. Δεν κόβουμε τα δέντρα γιατί δεν φτιάχνεις τα πεζοδρόμια. Λοιπόν, να οργανωθούμε. Κάτι πρέπει να κάνουμε με αυτό το θέμα. Γειτονιά. Γιατί δεν χρειάζεται να πούμε να βγει μια απόφαση που θα αφορά τα πάντα. Αλλά ας πάρουμε κάποιες γειτονιές που έχουν ειδικό πρόβλημα να δούμε. Χρειάζεται, ρε παιδί μου, εκεί ακριβώς να είναι εκείνο το δέντρο. Μπορούμε να μεταφυτεύσουμε δέντρα. Μπορούμε να φυτέψουμε αλλού, γιατί χρειαζόμαστε οπωσδήποτε το ισοζύγιο δέντρων. Έτσι δεν το συζητάμε αυτό. Δεν να μειώσουμε τα δέντρα του Μαρσίου. Αλλά πέστε μου, όταν τα πεζοδρόμια με βάση τον κώδικα είναι 1,20 και τα δέντρα πρέπει να έρθουν και να φυτευτούν κοντά στο δρόμο, ώστε από μέσα να υπάρχει χώρος, να περνάει καρότσι, να περνάει αμαία, να περνάει μάνα, να περνάει όλα αυτά. Ωραία, πού θα το φτιάξω το πεζοδρόμιο του 1,20 όταν όλος ο δρόμος είναι 3 και 4 μέτρα και είναι όλος φυτεμένος με διάφορες νερατσιές ή με κάτι τέτοια δέντρα, τέτοιου τύπου. Και ποιος έχει δικαίωμα τελικά πρώτος? Ο πεζός, το άτομο με ειδικές ανάγκες και η μάνα με το μωρό, ή το δέντρο που μπορεί να πάει και πιο δίπλα? Αλλά αυτό δεν είναι μια απόφαση που μπορώ να πάρω μόνος μου. Και δεν είναι και καθόλου εύκολο, όπως ξέρετε. Και είναι και πολύ εύκολο θέμα για να λαϊκίσει οποιοσδήποτε θέλει να λαϊκίσει. Ναι, στις νέες περιοχές έχετε δίκιο. Ναι, δεν έχω αντίρρηση, Εγώ δεν λέω ότι... Κύριε Πολυχρονιάδη, καταρχήν να ξέρετε κάτι. Α, ναι, ο κύριος Βλαστρόπουλος είναι. Ναι, συγγνώμη, γιατί με τυφλώνει ο προβολέας και δεν σας βλέπω καλά. Μου μοιάσανε με τον Πολυχρονιάδη μου. Εντάξει, αυτό το θέμα της χωρητικότητας και της δυναμικότητας του ρέματος είναι μελετημένο με βάση συγκεκριμένες υδρολογικές και υδραυλικές μελέτες. Δεν θα το λύσω εγώ εδώ τώρα. Ούτε θα κάνω επιστήμονα τον τεχνικό. Με τα χωράφια που υπήρχαν τότε και υπήρχε απορροφητικότητα ή τώρα μετά τη τσιμέντα? Τώρα μελέτες τωρινές, για τώρα μιλάμε. Δεν ξέρω. Έχω μια αμφιβολία. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Αυτό φουσκώνουν τα ρέματα. Πάμε παρακάτω. Συγγνώμη, δεν έχω τελειώσει. Με τους κάδους. Οι κάδοι χρησιμοποιούνται διαρκώς. Παίρνουμε καινούριους. Τώρα πρόκειται να πάρουμε περίπου 800 και πράσινους και μπλε. Καφέ έχουμε. Οι κάδοι βέβαια κακομεταχειρίζονται και σπάνε. Και πολλές φορές από τα πληρώματα των οχημάτων των δικών μας, αλλά πάρα πολλές φορές και από τους γείτονες, έτσι. Η ευθύνη του πολίτη, λοιπόν, είναι σημαντική.
Γιατί έχω περιοχές στις οποίες παίρνουν τον κάδο από εδώ, το σπρώχνουν να τον πάνε στο σπίτι του γείτονα απέναντι, το παίρνει ο γείτονας, το ξαναφέρνει εδώ, στο πήγαινε, έλα, χαλάνε τα ροδάκια, σπάνε τα καπάκια. Δεν είναι δηλαδή, εντάξει παιδιά, τώρα ωραία είναι τα θεωρητικά, αλλά εδώ αντιμετωπίζουμε τέτοια τύπου συμπεριφορές καθημερινά. Αφήστε που περνάνε και κάτι καλοί άνθρωποι με κάτι μηχανάκια τρίκυκλα και πάνε και παίρνουν το χάλκινο, το καπάκι που έχει μέσα το αλουμίνιο εκείνο μέσα και μένουν χωρίς καπάκι κάδι. Έτσι. Και αυτό δεν γίνεται. Άμα βγει ένας να κάνει αυτή τη δουλειά, δεν χαλάει 5 κάδους, χαλάει 50 κάδους. Λοιπόν, τώρα, ναι, στο κημητήριο κάνουμε μία μελέτη αναβάθμισης. Στο κημητήριο ούτε η είσοδος του είναι ανάλογη με το Μαρούσι, ούτε μέσα είναι ανάλογο με το πόλη όπως πρέπει, ούτε οι οστεοθήκες είναι πλήρεις, πρέπει να φτιάξουμε κι άλλες. Εγώ θα έλεγα ότι κανονικά πρέπει να μας βασανίσει το γεγονός της επέκτασής του ή και της δημιουργίας ενός δεύτερου διαδημοτικού. Δυστυχώς η εκκλησία που έχει τα μεγάλα οικόπεδα εκεί στην περιοχή της Πεντέλης και τα λοιπά, τα θέλει τα κημητήρια από μια μεριά, αλλά οικόπεδο δεν δίνει για να κάνουμε ένα διαδημοτικό κημητήριο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, το κημητήριο του Αμαρουσίου είναι μικρό, παλιό και πρέπει να αναβαθμιστεί και ως προς την είσοδό του και ως προς τους χώρους μέσα που έχουμε τα καφέ και τα οστεοφυλάκια και τα λοιπά και τα ψυγεία. Τέλος πάντων, πιάσουμε αυτή την κουβέντα τώρα γιατί δεν είναι και πολύ ευχάριστη, αλλά είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να το αναβαθμίσουμε πλήρως. Κάνει και το σταυρό σου, σωστά. Τώρα, τα κλαδέματα. Ναι, έχουμε πρόβλημα. Κυρίως το πρόβλημα δημιουργείται από τους εργολάβους του ΔΔΕ. Για άλλη μια φορά θα το πω γιατί πρέπει να είναι καταγεγραμμένο. Δεν κλαδεύουμε μόνο εμείς δέντρα. Κλαδεύουν οι εργολάβοι του ΔΔΕ δέντρα, ιδίως όταν τα κλαδιά είναι μέσα σε καλώδια της ΔΕΗ. Εκεί δεν πάνε καθόλου οι δικοί μας. Και αυτός κόβει, καμιά φορά τσεκουρώνει κιόλας τα δέντρα, τα πετάει κάτω και δεν κάνει και τον κόπο να μας ενημερώσει ότι τα κόψε. Από εκεί και μετά χρειάζεται και ένας καλύτερος συντονισμός, το αποδέχομαι, μεταξύ πρασίνου και καθαριότητας, γιατί το ένας κόβει, ο άλλος μαζεύει. Μόνο που αυτός που κάνει πρώτος τη δουλειά πρέπει να ενημερώνει τον δεύτερο για να ακολουθήσει και να συντονίζονται οι δύο μεταξύ και να μιλάνε και τα σχετικά. Συν τον ΔΔΕ, όπως είπαμε νωρίτερα. Άρα το σημειώνουμε την αυτή. Τώρα, σε σχέση με τη Μελισσίων, απασχόλησε και το Δημοτικό Συμβούλιο προχτές. Είπαμε να κόψουμε κάποια δέντρα, ήρθε μια εισήγηση της Επιτροπής Ποιότητας, κάποιοι διαφώνησαν να μην κόψουμε τα δέντρα, να μειώσουμε τους λάκους. 3 δέντρα απεδείχθη από τα 6 που λέμε εκεί πέρα ότι είναι ξερά και ούτως ή άλλως θα κοπούν γιατί είναι ξερά. Από την απέναντι μεριά κάποια έχουν κοπεί και είπαμε να γίνει μια αυτοψία της Επιτροπής. Αυτοψία της Επιτροπής, δέντρο-δέντρο, να τα δούμε για να τα λύσουμε. Αλλά καταλαβαίνετε, όταν φτάνουμε για να κόψουμε 2 δέντρα, να απασχολείται ένα ολόκληρο Δημοτικό Συμβούλιο και να γίνει μια κόλαση, να πούμε, φασαρία σε σχέση με το... δεν διευκολύνουμε την κατάσταση. Λοιπόν, η κυρία Καραμπέτσου την ξέρουμε την περίπτωσή της, συμπαθής. Όπως είπαμε και πάλι, θα πάμε να κάνουμε αυτοψία, να τα δούμε και θα αποφασίσουμε στο επόμενο ή στο μεθεπόμενο Δημοτικό Συμβούλιο τι θα κάνουμε με το πεζοδρόμιο της οδού Μελισσίων. Όπου όμως έχουμε και την από εκεί μεριά, γιατί έχει 2 πεζοδρομιοδρόμους. Όπως ξέρετε, πρέπει να φτιάξουμε και αυτό που είναι από τη μεριά που είναι τα γηπεδάκια. Όπου πρέπει και από εκεί να φτιάξουμε πεζοδρόμιο. Το έχουμε λοιπόν προβλέψει στη μελέτη της ανακατασκευής. Τελειώνω με τα οικόπεδα που είναι αυτή τη στιγμή αναξιοποιητά και μπορούν να χρησιμοποιηθούν σαν υπαίθριοι χώροι στάθμευσης. Να ξέρετε ότι ήδη κάτοικοι της οδού Σοφοκλέους, παραδείγματος χάρη, ήρθαν και μας ζητήσανε να πάμε με ένα grader του Δήμου να ισιώσουμε το οικόπεδο στην οδό Σοφοκλέους που είναι ιδιοκτησίας του Δήμου
και λογικό το θεωρώ, μέχρι να το κάνουμε κάτι άλλο, να γίνει κάτι άλλο, να γίνει ένας κοινοφελής χώρος, να γίνει ένα μεγάλο πάρκο ή δεν ξέρω εγώ τι, αντί να παρκάρουν οι άνθρωποι στη μέση του δρόμου και να δημιουργούν πρόβλημα και να τρώνε και κλήσεις, καλύτερα να τους δώσουμε χώρο στο οικόπεδο του Δήμου. Και επειδή έχουμε καταγράψει τα οικόπεδα του Δήμου τώρα πλήρως, την ίδια λογική μπορούμε και να την... Συγγνώμη, δεν θα μπορέσω να μείνω άλλο, πρέπει να πω έτσι. Λοιπόν, να το δούμε. Τελειώνω με τον κύριο Χατζιασενίου. Αντιπλημμυρικά Πολυδρόσου. Θα δώσω το λόγο στην υπηρεσία να τα πει. Για το Μπούγια, δηλαδή για το οικόπεδο εκείνο το οποίο έχουμε καταλήξει, και αφού συμφωνήσαμε με τους ανθρώπους την τιμή που θα είναι η αντικειμενική τιμή, έχουμε και μια εκτίμηση από ορκωτό εκτιμητή. Η νομική μας υπηρεσία, πια φύγαμε μέσα από τη μέση, η νομική υπηρεσία με την οικογένεια Μπούγια προχωράει τη διαδικασία για την πληρωμή. Τους πιέζω να το κάνουμε φέτος για να εκταμιευτούν τα λεφτά φέτος. Στον προϋπολογισμό τα λεφτά υπάρχουν. Έτσι. Να ξέρετε απλώς, για να έχουμε και μια εικόνα, ότι εκεί ο Δήμος, προκειμένου να ολοκληρωθεί το οικοδομικό τετράγωνο που έχει μπάσκετ, παιδική χαρά, πράσινο, όργανα ενηλίκων, και παίρνουμε και αυτό το χώρο που το ζητάει η γειτονιά πολλά χρόνια τώρα, θα δώσει από 460 μέχρι 480 χιλιάρικα. Έτσι. Στην απαλωτρίωση. Για τη διαγράμμιση της οδού Φραγκοκλησιάς, Ροδοδάφνης και τα λοιπά, το ακούω. Καταλαβαίνω ότι οι διαγραμμίσεις δεν είναι κάτι απλό. Δεν είναι στέλνω ένα συνεργείο και φτιάχνει μια διαγράμμιση. Αυτό είναι για να φρεσκάρουμε λίγο την κατάσταση. Αλλά πρέπει η κυκλοφορία να σταματήσει, να γίνει με γάζα, να γίνει με μια ειδική διαδικασία. Βάζουν γαλαζία τώρα, τη βάζουν μέσα για να κρατάει. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να πατηθεί για λίγη ώρα. Πρέπει να κλείσει λοιπόν η Φραγκοκλησιάς μια μέρα για να κάνουμε σωστές διαγραμμίσεις. Το ίδιο πρόβλημα έχουμε στη Σωρού. Εντάξει, εγώ το δέχομαι. Ωραία, τελειώνω. Να ακούσω την απάντηση για το Πολύδροσο, για τα Όμβρια, γιατί είναι αδυσεπίλητο πρόβλημα. Λοιπόν, μετά θα με συγχωρέσει, θα συνεχίσει ο Πρόεδρος. Και για τη Δοδόνη, κύριε Δήμαρχε. Πάλι για το Δοδόνη. Και τα Όμβρια που είπαμε. Κημητήριο, πάρκινγκ, κλαδέματα, μελισσίων, Όμβρια, Δοδόνης που είναι... Τι άλλο, αυτά είπες. Και το γεφυράκι. Όχι, για τα Όμβρια, αν υπάρχει κάποια μελέτη, κάτι άλλο, γιατί κάποιο έργο. Τα Όμβρια της Δοδόνης, να τα πείτε τώρα μια και μιλάτε εσείς. Ναι, έχει δίκιο ο κύριος Ζομπάλας. Ναι. Ορίστε. Λοιπόν, όσον αφορά το Πολύδροσο, το θέμα μας είναι ότι δεν έχουμε αποδέκτη. Αυτό οδήγησε και στη σύμβαση που είχαμε ξεκινήσει από το 2015-2016 να κάνουμε Όμβρια στο Πολύδροσο, έφτασε να μην επαρκεί ο αποδέκτης. Αυτός που είχαμε στα χαρτιά στην πράξη δεν βρέθηκε στις διαστάσεις που έπρεπε να βρεθεί και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να διαλυθεί η σύμβαση. Προχωρήσαμε λοιπόν σε μια συνεννόηση με την περιφέρεια να δούμε πώς θα αποχετευτεί το Μαρούσι. Εκεί βρήκαμε σαν μέση οδό να πεταθούμε στο Χαλάνδρη, έτσι ώστε να χρησιμοποιήσουμε ένα κομμάτι να πάμε να συνδεθούμε στο δικό τους αποδέκτη. Κάναμε όλη την αλληλογραφία, το Χαλάνδρη το απεδέχθη, κάναμε τη μελέτη και τη στείλαμε στην περιφέρεια για έγκριση. Δυστυχώς όμως πια η περιφέρεια έχει τεχνικό σύμβουλο και ελέγχοντας τη μελέτη, μετά από 1,5 χρόνο που έκανε όλο αυτό να ολοκληρωθεί, και ο τεχνικός σύμβουλος μας είπε ότι αυτός ο συλλεκτήρας που πάμε σαν αποδέκτη να δέσουμε, 2 χιλιόμετρα πιο κάτω, λόγω του ότι δεν έχει την κατάλληλη κλίση, κρίνεται ανεπαρκής και άρα δεν μπορούμε να συνδεθούμε ούτε εκεί. Ξανακάναμε πρόσφατα συνάντηση στην περιφέρεια, γιατί είναι ένα θέμα του αποδέκτη μας σε πολλές περιοχές μας απασχολεί. Το ίδιο πρόβλημα έχουμε και στον Παράδεισο, που και εκεί δεν έχουμε αποδέκτη. Το ρέμα Σαφούς μας έχει φέρει σε 4 περιοχές. Είναι τα Ναύριτα, είναι η Κοκκινιά, είναι ο Σωρός, είναι το νέο Μαρούσι που περιμένουμε το ρέμα Σαφούς. Εκεί λοιπόν ο τεχνικός σύμβουλος της περιφέρειας μας έβαλε
μας οδήγησε να κάνουμε μια προκαταρκτική έρευνα για το αν μπορούμε να περάσουμε κάτω από τη Σπύρου Λούι, έτσι ώστε να φτάσουμε στο Ρέμα πιο χαμηλά και να ενώσουμε και τις δύο περιοχές, και τον Παράδεισο και το Πολύδροσο, να κάνει ο Δήμος μας αυτή την προκαταρκτική έρευνα, να την αναθέσει και μετά να έρθει η περιφέρεια με μελετοκατασκευή για να συμπτύξουμε λίγο στους χρόνους, γιατί όπως ξέρετε η διαδικασία, η χρονική για να κάνεις ένα διαγωνισμό, να αναθέσει μια μελέτη, να ολοκληρωθεί η μελέτη και μετά να μπει στο διαγωνισμό για να γίνει αυτό παίρνει τουλάχιστον 2 χρόνια για να γίνει, και ίσως λέω και λίγο. Έτσι λοιπόν τώρα ο μελετητής μας είναι σε αυτή τη διαδικασία, ερευνά αν μπορεί να σταθεί αυτό, αν μπορεί, συγκεντρώνει στοιχεία από την υπόγεια διάβαση της Σπύρου Λούι, έτσι ώστε όταν μας δώσει το OK να του κάνουμε αυτή την ανάθεση, να εκπονήσει αυτή την προμελέτη για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε μετά ο Δήμαρχος να πιέσει την περιφέρεια με μελετοκατασκευή να γίνει το έργο. Όσον αφορά τη Δοδόνη, είναι το ίδιο πρόβλημα. Μελέτες δεν μας εγκρίνουν αν δεν γίνει διευθέτηση του ρέματος αμφούς. Όταν έγινε η μελέτη ομβρίων για το στούντιο και η λεκάνη απορροής πια είχε πάρει όλη την περιοχή, αλλά η μελέτη εκείνη είχε γίνει το 12-13, αν θυμάμαι καλά, παρκούσε. Τώρα δεν έχει νόημα να κάνουμε μελέτες. Τη στιγμή που πρέπει να ξεκινήσει το ρέμα για να πάμε να κουμπώσουμε, δεν είναι μόνο να ξεκινήσει ο διαγωνισμός για το ρέμα αμφούς που θα διαρκέσει ένα χρονικό διάστημα μέχρι να βρεθεί ο ανάδοχος, αλλά να αρχίσουν να εκτελούνται και τα έργα για να μπορέσουμε μετά να πάμε να κουμπώσουμε. Έχουμε πάντως το πρόγραμμα, με το που θα ξεκινήσουν οι διαδικασίες για το ρέμα αμφούς και βγουν στο διαγωνισμό, να επικαιροποιήσουμε όλες αυτές τις μελέτες που είναι από το 12, το 13, για όλες αυτές τις 4 περιοχές που σας είπα, έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι όταν θα μπορούμε να συνδεθούμε, να πάμε στον αποδέκτη, να μπορούμε να βγούμε στους διαγωνισμούς. Λοιπόν, τελειώνει μια επιτροπή διαβούλευσης. Είναι η 5η αυτή. Να ψηφίσουμε λίγο. Όποιος δεν έχει ψηφίσει. Ποιος δεν έχει ψηφίσει από εδώ? Κυρία Κιτσάκη. Πάρους. Κυρία Μελακοπούλου. Εκ μέρους του Συλλόγου Αγία Μαρίνα του Αμαρουσίου ψηφίζω το πρόγραμμα του τεχνικό. Ο κ. Ζορμπαλάς. Για το Σύλλογο Ιδωδόνη δηλώνουμε παρόν. Πάνω. Άρα έχουμε θετικές ψήφους υπέρ του τεχνικού προγράμματος της προτάσεως της Δημοτικής Αρχής για το τεχνικό πρόγραμμα του 2024. Μία αρνητική της κυρίας Κιούση και η Ένωση Γονέων. Λοιπόν, εγώ ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα μέλη της Επιτροπής Διαβούλευσης την τελευταία πενταετία που έχουμε κάνει συνεδριάσεις. Τα παρόν είναι... Πέντε παρόν. Εγώ να ευχαριστήσω όλα τα μέλη της Επιτροπής Διαβούλευσης, φορείς και μέλη λαϊκούς που έχουν έρθει και έχουν βοηθήσει την Επιτροπή αυτή. Προσπαθήσαμε όλα αυτά τις 5 συνεδριάσεις να πετύχουμε σε ένα πολυπληθές όργανο απαρτία από την πρώτη συνεδρίαση. Το πετύχαμε γιατί δώσατε εσείς με την παρουσίαση στην όθηση στην Επιτροπή να λειτουργήσει. Είναι ένα όργανο το οποίο εγώ θεωρώ ότι κακώς καταργείται το επόμενο διάστημα. Είμαι κατά της διάταξης αυτής που καταργεί την Επιτροπή Διαβούλευσης με το νέο νόμο το 5056. Η Επιτροπή Διαβούλευσης πρέπει να συνεχίσει ατύπως, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, το είπε και ο ίδιος ο Δήμαρχος. Να ευχαριστήσω τα μέλη, μάλλον και το Γραφείο Δημοτικού Συμβουλίου που βοήθησε πάρα πολύ όλα αυτά τα χρόνια, τις υπηρεσίες. Την τεχνική υπηρεσία, την κυρία Σεραφετινίδου και την κυρία Ζαβολέα που ήταν εδώ, τους αντιδημάρχους, τους δημοτικούς συμβούλους και όλους τους υπηρεσιακούς που βοήθησαν τη λειτουργία αυτής της Επιτροπής. Ευχαριστώ από την καρδιά μου, όλα αυτά τα χρόνια με τιμήσατε, ήταν τιμή μου που προείδρευσα της Επιτροπής Διαβούλευσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ.